Αυτό το θλιβερό τραγούδι ακούσαμε. Είναι τραγούδι από τα αλάτσατα της Ερυθρέας. Αξίζει να το αναζητήσετε, να το ακούσετε. Μιλά για το βουνό Καραντάγ και λέει ο πρώτος στίχος: στα αλάτσατα είναι ένα βουνό, Καρανταΐ το λένε, που παν οι αλατσατιανές και τον καημό τους λένε. Έχει πιο μετά η στίχη είναι θλιβερή. Εν πάση περιπτώσει, ήταν μια κομμόπολη τα Λάτσατα, είναι δηλαδή, κοντά στην Κρίνη, στο Τσεσμέ, μετά πηγαίνοντας από τυχείο, πρώτα είναι η Κρίνη και μετά πηγαίνοντας στη Σμύρνη δεξιά είναι τα Λάτσατα. Έχει ένα καταπληκτικό τέμπλο ναός εκεί των Αλατσάτων, μαρμάρινο, νομίζω ότι το έκαναν τινιακοί μαρμαρογλύφτες. Έχουμε νέα αλάτσατα στο Ηράκλειο της Κρήτης, αλλά τσατιανοί πήγαν και εδώ και νομίζω και στις συνοικίες εδώ της Αθήνας έχουν εγκατασταθεί αρκετοί. Λοιπόν, αυτά για τη Μικρασία. Η Μικρασία είναι μια πηγή έμπνευσης, αλλά και μια πληγή ταυτόχρονα για όσους κατάγονται από εκεί και όχι μόνο. Να ξεκινήσουμε τα θέματά μας, να πάμε στην Ουκρανία. Πάλι είχαμε κάποιους βομβαρδισμούς από πλευράς των Ρώσων. Αυτή τη φορά είχαμε βομβαρδισμούς και από πλευράς των Ουκρανών. Η ρωσική πλευρά λέει ότι βομβαρδίστηκε ένα νοσοκομείο στο Λουγκάνσκ με 14 νεκρούς ασθενείς νοσηλευόμενους και 24 τραυματίες. Ένας νεκρός νομίζω στην Κωνσταντίνιφκα, αν δεν κάνω λάθος, άμαχος, και επιχειρησιακά υπάρχει ένα θέμα καινούριο. Υπάρχει η πόλη Βουλεντάρ, είναι στη γραμμή της Βολνοβάχα, νότια από τον Ντονέτσκ. Εκεί προελάβουν οι ρωσικές δυνάμεις, οι Ρώσοι είπαν χθες ότι την κατέλαβαν, σήμερα λένε οι Ουκρανοί και οι Δυτικοί ότι γίνονται μάχες γύρω από την πόλη. Η ρωσική πλευρά, συγκεκριμένα του Ντονέτσκ, η ηγεσία λέει ότι είναι σημαντική αυτή η πόλη, γιατί στη συνέχεια, αν την καταλάβουν αυτοί, ανοίγει ο δρόμος για να προελάσουν δυτικότερα. Το νέο που έχουμε είναι ότι ο πρέσβης της Ουκρανίας στο Παρίσι δήλωσε ότι με βάση τις μέχρι τώρα υποσχέσεις που έχουν παρασχεθεί από τις χώρες της Δύσης προς την κυβέρνηση της Ουκρανίας, έχουν εξασφαλιστεί 321 άρματα μάχης. 321 άρματα μάχης είναι περίπου 4-5 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, αναλόγως με το πόσα άρματα θα βάλουν σε κάθε ύλη. Ενώ ο στόχος είναι 5 με 7. Δηλαδή φαίνεται ότι αν δοθούν περίπου άλλα 100 άρματα, 100-120 άρματα, θα έχουν πετύχει το στόχο τους. Φυσικά εδώ υπάρχει ζήτημα πότε θα παραδοθούν αυτά τα άρματα, γιατί φαίνεται ότι, είπαμε και χθες, δεν ξέρουμε αν είναι το άλοθη που θέλουν για να στείλουν τα άρματα οι Δυτικοί. Πάντως αναμένεται, σύμφωνα με δυτικές πηγές που επικαλέστηκαν χθες και ανώνυμους εξωματούχους του Κρεμλίνου, ότι μέχρι το Μάρτι, δηλαδή μέχρι να ενισχυθούν ή να συγκροτηθούν αυτές οι τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, ότι οι Ρώσοι θα κάνουν καινούργια επίθεση, μεγάλη επίθεση, πιθανότατα στις 24 Φεβρουαρίου, όταν κλείνει ένας χρόνος. Δεν το ξέρουμε, θα το δούμε. Πάντως, στη σύνοδο του Ραμστάιν, ο αντίστοιχος του δικού μας γενικού επιτελείου, ο στρατηγός Μαρκ Μίλι, ο Αμερικανός, δήλωσε εις επίκον όλων ότι ακριβώς επειδή η προμήθεια με εξοπλισμό στην Ουκρανία είναι μια διαδικασία που δεν μπορεί να ολοκληρωθεί μέσα σε λίγους μήνες, δεν προβλέπεται η ανακατάληψη των εδαφών το 2023. Τι σημαίνει αυτό? Έχει δημοσιευθεί η δήλωσή του. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε όλο το 2023 σίγουρα πόλεμο, και αν επιμένουν
να συνεχιστεί ο πόλεμος και οι δύο πλευρές, γιατί ο πόλεμος γίνεται με δύο, τότε θα έχουμε και το 2024. Αυτό απλά για να το έχουμε υπόψη μας. Δεν έχουμε κάτι άλλο στο πρώτο μας θέμα. Να περάσουμε στην αντίδραση τώρα της Ρωσίας. Βαρόμετρο είναι, με δεδομένο ότι ο Πούτιν δεν μιλάει, βαρόμετρο είναι οι δηλώσεις που μέχρι τώρα τουλάχιστον που κάνει ο Μετβέντεφ. Απαντώντας στην ουσία σε όλα όσα έχουν υποθεί, ο Μετβέντεφ έκανε λόγο πάλι για Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πριν από αυτό να πούμε ότι ο Γάλλος πρόεδρος, μιλώντας, είναι λέει το σεληνιακό νέο έτος για τις ασιατικές χώρες, έδωσε μια δεξίωση ο Μακρόν στο μέγαρο των Ηλυσίων, στο παλάτι των Ηλυσίων, και εκεί μιλώντας είπε κυρίως σε Ασιάτες που γιορτάζουν την πρωτοχρονιά τους, είπε ότι κάποιοι με κατηγορούσαν ότι μιλούσα με τη Ρωσία και θα συνεχίσω να μιλάω με τη Ρωσία. Όλες οι χώρες πρέπει να κρατήσουν μια θέση σεβασμού για την κυριαρχία και την εδαφική ακεραιότητα. Και είπε ο Μακρόν στη δεξίωση ενώπιον πολλών προσωπικότητων από τις επιχειρήσεις, τις τέχνες και τον ακαδημαϊκό κόσμο που συνδέονται με την Ασία. Αυτό ισχύει ανεξάρτητα από τις φιλίες και τις συμμαχίες που μπορεί να καλλιεργήσει κανείς. Αποφθενόμενος ουσιαστικά στο Πεκίνο, γιατί και αυτό γιορτάζει φαίνεται, ο Μακρόν απέφθινε έκκληση στην Κίνα να επηρεάσει τη Ρωσία. Αλλά ποιος θα μπορούσε να υπερασπιστεί τη δυνατότητα μιας ελεύθερης και σταθερής διεθνούς τάξης, εάν κλείνουμε τα μάτια στον ιμπεριαλιστικό πόλεμο, είπε χαρακτηριστικά ο Μακρόν, αναφερόμενος στην Κίνα. Εν πάση περιπτώσει και στη G20 είχε κάνει παρέμβαση στον Xi Jinping ο Μακρόν, ζητώντας τον να παρέμβει στην Ρωσία για να σταματήσει ο πόλεμος. Να δούμε λοιπόν τι είπε ο Μετβέντεφ, απαντώντας στην ουσία στις προσπάθειες της Δύσης να εξασφαλίσει και άρματα, αλλά η καινούργια ρητορική είναι για να δοθούν πλέον και μαχητικά στην Ουκρανία. Παρεμπιπτόντας, ένας Καναδός καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Οτάβα και συγγραφέας έκανε μια ανάλυση, τώρα εντάξει δεν είναι ανάγκη να την διαβάσουμε και αυτή, λέγοντας ότι είναι στην ουσία πολύ δύσκολο, αν όχι αδύνατο, η Ουκρανία να κερδίσει τον πόλεμο έναντι της Ρωσίας για δύο λόγους, όχι για έναν. Διότι της λείπει η πολεμική αεροπορία και το πολεμικό ναυτικό. Χωρίς αυτά τα δύο, τη στιγμή που ο άλλος εμπόλεμος, η άλλη πλευρά τα έχει, είναι δύσκολο. Είχε και μια σειρά από άλλες, μια επιχειρηματολογία για το θέμα, αρκετά ενδιαφέρουσα θα έλεγα, αλλά εν πάση περιπτώσει ας μείνουμε μόνο σε αυτό. Να δούμε τι είπε ο Μετβέντεφ. Ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν θα γίνει με άρματα μάχης. Όλος ο κόσμος θα γίνει σκόνη. Ο εξαθλιωμένος παλιός κόσμος δεν θα αποφύγει τις συνέπειες της σύγκρουσης, σύμφωνα με τον Αντιπρόεδρο του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσικής Ομοσπονδίας Ντμίτρι Μετβέντεφ. Οι παραδόσεις τεθωρακισμένων οχημάτων, αρμάτων και άλλων όπλων στο Κίεβο δεν θα αποτρέψουν έναν Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, εφόσον οδηγηθούμε σε αυτό το σημείο, δήλωσε ο Αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Ασφαλείας Ντμίτρι Μετβέντεφ το Σάββατο, σήμερα δηλαδή, 28 Ιανουαρίου 2023. Στην αρχή ξέχασα να το αναφέρω, με την ευκαιρία το λέμε και τώρα. Επισήμανε ότι η προστασία της Ουκρανίας είναι περιττή στην Ευρώπη και για ένα σύστημα ασφαλείας της Υπήρου, ενώ δεν θα βοηθήσει τον εξαθλιωμένο παλιό κόσμο να αποφύγει τις συνέπειες της σύγκρουσης. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω ποιο είναι το σκεπτικό του εξαθλιωμένου παλιού κόσμου. Από τον παλιό κόσμο εισάγουν τεχνολογία, εισάγουν θα έλεγα και κριτήρια καταναλωτικά, αυτά επαναλαμβάνονται στην Ρωσία. Γιατί είναι εξαθλιωμένος ο παλιός κόσμος, δεν μπορώ να καταλάβω. Το ότι υπάρχει μια κρίση αξιών είναι αλήθεια, θα μπορούσε να μείνει εκεί. Τι θα πει εξαθλιωμένος παλιός κόσμος? Σύμφωνα με τον Μετβέντεφ, εάν συμβεί ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, δυστυχώς δεν θα διεξαχθεί με άρματα και μαχητικά. Τόνισε ότι σε ένα τέτοιο σενάριο όλος ο κόσμος θα γίνει σκόνη. Ο Αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Ασφαλείας επισήμανε ότι οι Βρετανικές αρχές είναι αυτές οι οποίες πιέζουν
τις χώρες του ΝΑΤΟ να παράσχουν στρατιωτική βοήθεια αυτή τη στιγμή. Σας το έχω πει και εγώ ότι ο βρετανικός παράγοντας, η γεωπολιτική αντίληψη του γεωπολιτικού παράγοντα έχει να κάνει κυρίως με την Κριμαία και με τον Εύξηνο Πόντο ή γενικώς με την εδώ και 3 αιώνες επιδίωξή τους των Αγγλοσαξώνων να περιορίσουν και να αποτρέψουν ακόμα και την έξοδο των Ρώσων στις θάλασσες. Η Κριμαία λοιπόν είναι το ζητούμενο, αυτό μας το λέει με κάποιο άλλο τρόπο εδώ και μαχητικά και εκατοντάδες άρματα και συστήματα πυράβλων μεγάλου βελληνικούς. Έτσι, αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να αποτραπεί η επέκταση της Ρωσίας. Λέει ο Μετβέντεφ ότι είναι το επιχείρημα της Βρετανίας. Όμως και πάλι αυτό δεν θα αποτρέψει ένα παγκόσμιο πόλεμο. Έγραψε ο Μετβέντεφ στο κανάλι του στο Telegram. Ο Αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Ασφαλείας πρόσθεσε επίσης ότι οι ανόητοι στις δομές εξουσίας της Ευρώπης είναι αναρρύθμιτοι, όπως έχει εξελιχθεί η κατάσταση όσον αφορά το ουκρανικό. Δηλαδή κατηγορεί τους Ευρωπαίους ηγέτες ως ανόητους. Λέει ότι είναι αναρρύθμιτοι οι Ευρωπαίοι ηγέτες. Εδώ πρέπει να δούμε ποια είναι η ευρωπαϊκή ηγεσία. Έχει ανάγκη η Ευρώπη, ειδικά θα δείτε μετά ένα άρθρο έχουμε του Bloomberg που πραγματικά αναδεικνύει αυτό το ζήτημα. Η Ευρώπη έχει ανάγκη από ηγεσία. Με βάση αυτό το σύστημα, το πολιτικό σύστημα που έχει επικρατήσει στις περισσότερες χώρες και πρέπει να υπάρχουν ηγετικές φυσιογνωμίες. Αυτές οι ηγετικές φυσιογνωμίες αυτή τη στιγμή λείπουν και είναι μεγάλο πρόβλημα για την Ευρώπη αν θέλει να σταθεί στα πόδια της και να συνεχίσει να αναπαράγει αυτό την ευμάρεια, την ευημερία και τη δημοκρατία αν θέλετε που υπάρχει στην Ευρώπη. Πάμε λέει τώρα για τα αμερικανικά άρματα Abrams. Λέει τα αμερικανικά άρματα μάχης μη 1 Abrams δεν θα φτάσουν στο πεδίο της μάχης στην Ουκρανία, καθώς η σύγκρουση θα έχει τελειώσει μέχρι να προετοιμαστούν αυτά τα τεθωρακισμένα οχήματα για αποστολή, ανέφερε ο πρώην αξιωματικός των Αμερικανικών Υπηρεσιών Σκοτ Ρίτερ. Ο συντονιστής στρατηγικών επικοινωνιών στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου έχει δηλώσει ότι η προμήθεια των Abrams στην Ουκρανία θα πάρει πολλούς μήνες. Στοιχηματίζω ότι τα άρματα Abrams δεν θα βρεθούν ποτέ στο πεδίο της μάχης στην Ουκρανία, ανέφερε ο Ρίτερ, δείχνοντας τον Ουκρανό πρόεδρο Ζελένσκι, λέγοντας ότι θα ήταν πολύ αργά αν τα άρματα Abrams δεν έφταναν μέχρι τον Αύγουστο. Εν πάση περιπτώσει, εδώ λέει ότι πιθανότατα η απόφαση των ΗΠΑ να δώσουν μη 1 Abrams, να δηλώσει ο Biden ο ίδιος ότι θα δώσουν μη 1 Abrams άρματα, μη 1 Abrams στην Ουκρανία, προσθέτοντας στη συνέχεια οι αρμόδιοι αξιωματούχοι ότι αυτά δεν μπορούν να δοθούν σε λίγους μήνες, μετά τον Αύγουστο θα δοθούν γιατί χρειάζεται προετοιμασία, ότι πιθανότατα να ήταν και ένα τέχνασμα της Ουάσιγκτον να δηλώσουν ότι θα δώσουν για να ξεκλειδώσουν έτσι και την απόφαση της Γερμανίας να στείλει και αυτή άρματα μαζί με τις άλλες χώρες της Ευρώπης στην Ουκρανία. Λοιπόν, πάμε το επόμενο θέμα. Έχουμε πει ότι θα πρέπει να δοθεί μια απάντηση. Πώς είναι δυνατόν πριν 2 χρόνια να έχουν κάνει οι ΗΠΑ, η Αγγλία και η Αυστραλία τη Συμφωνία Όκους και με δεδομένο ότι η μείζων απειλή πλέον για τον αγγλοσαξονικό άξονα είναι η Κίνα και η επέκτασή της προς την νότια Συνική θάλασσα που απειλεί αν θέλετε και ίσως και την εθνική ασφάλεια της Αυστραλίας, πώς είναι δυνατόν να μην καταναλώσουν ή τέλος πάντων να μην προσανατολίσουν όλη τη δυναμική τους προς την Κίνα και να ξεκινήσουν έναν πόλεμο με την Ρωσία με τον τρόπο που διεξάγεται αυτός. Και είπαμε ότι αυτό έφερε κοντά τη Ρωσία με την Κίνα, έτσι που ακόμα και όταν ολοκληρωθεί το σχέδιο της Δύσης που είναι η αποδυνάμωση της Ρωσίας για να ασχοληθούν μετά με την Κίνα. Και να γίνει αυτό, επειδή τώρα η Ρωσία χρωστάει στην Κίνα, η Κίνα στηρίζει πολιτικά και από τη στιγμή που παίρνει τουλάχιστον πυρομαχικά από τη Βόρεια Κορέα, δεν θα μπορούσε να το κάνει η Βόρεια Κορέα αυτό
είναι προτεκτοράτο της Κίνας, εάν δεν έπαιρνε το πράσινο φως από την Κίνα. Από τη στιγμή λοιπόν που χρωστάει τώρα η Ρωσία, αν εμπλακεί κάποια στιγμή ο αγγλοσαξονικός άξονας με την Κίνα, τότε τα χρωστούμενα πρέπει να τα δώσει η Ρωσία, πρέπει να είναι κοντά στην Κίνα. Εν πάση περιπτώσει, εκτός αυτού είδαμε ότι θα γίνει μια μεγάλη άσκηση αεροναυτική στα ύδατα νοτίως, στη θάλασσα νοτίως της Νότιας Αφρικής, στην οποία θα συμμετέχει και η Νότια Αφρική. Άρα εδώ κάτι δεν βγαίνει, και ενώ θέσαμε αυτό τον προβληματισμό τις προηγούμενες μέρες, έρχεται ένας στρατηγός, πτέραρχος μάλλον, απόστρατος Αμερικανός, ο οποίος προειδοποιεί τη ΗΠΑ για έναν επικείμενο πόλεμο με την Κίνα. Αμερικανός πτέραρχος προειδοποιεί πως θεωρεί πως υπάρχει υψηλός κίνδυνος οι ΗΠΑ να εμπλακούν σε πόλεμο με την Κίνα το 2025, μεθαύριο δηλαδή. Πιθανότατα για την Ταϊβάν, καλώντας τους άντρες του να είναι έτοιμοι να δώσουν μάχη τη χρονιά αυτή. Ελπίζω πως κάνω λάθος. Το ένστικτό μου λέει ότι θα πολεμήσουμε το 2025. Έγραψε ο πτέραρχος Μάικλ Μίνιχαν, πτέραρχος της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας, σε εσωτερικό υπόμνημα, την αυθεντικότητα του οποίου επιβεβαίωσε χθες Παρασκευή το Αμερικανικό Πεντάγωνο στο Γαλλικό Πρακτορείο. Ερωτηθέν το Πεντάγωνο απήντησε ναι, υπάρχει τέτοιο υπόμνημα. Ο πρόεδρος της Κίνας Xi Jinping θα διαθέτει την ομάδα, το κίνητρο και την ευκαιρία το 2025, κρίνει ο ανώτατος αξιωματικός των Αμερικανικών Ενόπλων Δυνάμεων, προβλέποντας πως οι εκλογές που θα διεξαχθούν το 2024 στην Ταϊβάν θα δώσουν στον Κινέζο ηγέτη και την αιτία, την αφορμή για να αναλάβει δράση. Οι εκλογές του 2024 στις ΗΠΑ θα προσφέρουν εξάλλου στο Πεκίνο μια Αμερική με αποσπασμένη προσοχή, θεωρεί πάλι ο πτέραρχος στο υπόμνημα που κατέθεσε. Στο υπόμνημά του καλεί τους άνδρες του να εκπαιδευτούν για μάχη, μεταξύ άλλων στη σκοποβολή. Σημαδέψτε στο κεφάλι, νουθετεί ο πτέραρχος. Τον Αύγουστο η Κίνα προχώρησε σε μεγάλα στρατιωτικά γυμνάσια γύρω από την Ταϊβάν, αεροναυτικά γυμνάσια, σε επίδειξη δύναμης άνευ προηγουμένου, σε αντίπεινα για την επίσκεψη που έκανε στην ίσο η Νάνση Πελόση, τότε πρόεδρος της Βολής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ. Η Κίνα θεωρεί την ίσο των 24 εκατομμυρίων κατοίκων επαρχία της, που μένει να επανενωθεί με την ηπειρωτική χώρα, από την οποία αποσπάστηκε από το τέλος του εμφυλίου πολέμου το 1949. Βλέπει με εντυνόμενη δυσαρέσκεια τη σύσφιξη των σχέσεων τα τελευταία χρόνια ανάμεσα στην Ταϊπέη και την Ουάσιγκτον, που προσφέρει στην Ταϊβάν στρατιωτική βοήθεια εδώ και δεκαετίες. Να πούμε δε ότι υπάρχει στην Die Welt, την εφημερίδα τη γερμανική, ένα μεγάλο άρθρο για το ποια θα είναι, που λέει το άρθρο, για να μην διαβάζουμε τώρα μεγάλα άρθρα, και λέει εμπεριλήψει το εξής, ότι κάποια στιγμή ο πόλεμος θα τελειώσει. Κάποια στιγμή, όταν τελειώσει, θα πρέπει να είναι η Ευρώπη έτοιμη και να έχει σχέδιο για το ποια θα είναι η πολιτική της απέναντι στην Ρωσία. Και επικαλείται το δόγμα Κίσιγκερ, ο οποίος αν και άλλαξε άποψη και είπε ναι, η Ουκρανία πρέπει να μπει στο ΝΑΤΟ, παρόλα αυτά ο Κίσιγκερ είπε μετά τον πόλεμο η Ευρώπη πρέπει να τραβήξει τη Ρωσία προς το μέρος της. Πιθανότατα το σκεπτικό αυτής της άποψης του Κίσιγκερ να είναι αυτό ακριβώς, να μην την αφήσουν να πάει στην Κίνα, δηλαδή να προσανατολίσει τη γενική της δυναμική, εμπορική, πολιτισμική αν θέλετε, ενεργειακή, πολιτική, στρατιωτική, να μην προσανατολιστεί προς τα πέρα, γιατί μετά είναι δύσκολο να την ξαναπάρεις προς τα δω. Λοιπόν, μεγάλο θέμα νομίζω ότι είναι, υψηλής γεωπολιτικής αξίας, θα δούμε. Πάμε στο επόμενο θέμα. Προχθές είχαμε μία επίθεση των Ισραηλινών δυνάμεων στην Τζενίν και υπήρχαν κάποιοι νεκροί, να σου πω την αλήθεια δεν μπορώ να δω πόσοι νεκροί Παλαιστίνοι. Την επόμενη μέρα, χθες δηλαδή, είχαμε μία επίθεση στις 8.30 το βράδυ σε συναγωγή και στο Ισραήλ, και όπου είχαμε
7 νεκρούς και αρκετούς τραυματίες. Σήμερα νομίζω ότι είχε άλλη μια επίθεση με κάποιους τραυματίες. Στρατιωτικές δυνάμεις του Ισραήλ κατευθύνονται προς στις περιοχές επαφής με τους Παλαιστίνιους. Είδαμε ότι υπάρχει και ένα πολεμικό κλίμα από την πλευρά των Παλαιστινίων. Διάβασα διάφορες αντιδράσεις για τους 7 νεκρούς Ισραηλινούς στην συναγωγή, χωρίς να έχει αναλάβει κάποια οργάνωση μέχρι στιγμής την ευθύνη αυτής της δολοφονικής ενέργειας. Επίσης είδαμε και τη Χεσβολά του Λιβάνου να χαιρετίζει στην ουσία αυτή την ενέργεια, τη δολοφονική ενέργεια. Ο Μπλίνκεν ήταν προγραμματισμένο, διαβάζω, να επισκεφτεί το Ισραήλ και την Αίγυπτο. Τη Δευτέρα νομίζω θα είναι στην περιοχή, ενώ αναμένεται να έρθει και στις 20 Φεβρουαρίου στην Ελλάδα. Θα δούμε στη συνέχεια ένα θέμα. Επίσης είναι σε εξέλιξη, αρχίζει ο Σονούπο και μια πολύ μεγάλη στρατιωτική άσκηση μεταξύ των ΗΠΑ και του Ισραήλ, με 140 αεροσκάφη και 8.000 προσωπικό που θα συμμετέχουν σε αυτή την άσκηση. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι αυτή η περιοχή δεν πρόκειται να ηρεμήσει ποτέ. Εγώ να σας πω ότι δεν αποφεύγω να θίξω το θέμα, δεν το ξέρω. Είναι τόσο δύσκολο, τόσο περίπλοκο, τόσο παλιό, με τόσες πτυχές που δεν θέλω να το θίξω, αλλά χωρίς ειρήνη μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης είναι σχεδόν αδύνατον να ηρεμήσει η Μέση Ανατολή, και αν δεν ηρεμήσει η Μέση Ανατολή δεν θα ηρεμήσει και η περιοχή μας. Πάντως θα ήθελα να σημειώσω το εξής, και αυτό έγινε την ημέρα που τιμάται η μνήμη των θυμάτων του Ολοκαυτώματος, η δολοφονική επίθεση. Θα ήθελα να σημειώσω ότι στην ΚΟ υπάρχει μια, ας πούμε, δομή, ένας καταβλισμός προσφύγων, οι περισσότεροι από τους οποίους είναι Παλαιστίνοι. Τώρα το πώς κατευθύνονται όλοι οι Παλαιστίνοι στα μικρασιατικά παράλια και από εκεί στην ΚΟ, αυτό είναι ένα θέμα ότι σημαίνει ότι υπάρχει συμμορία που τους διακινεί, λαθροδιακινητών. Και είδα κάποια βίντεο ότι κατά δεκάδες, δεν ξέρω αν ήταν εκατοντάδες, πάντως αρκετές δεκάδες πανηγύριζαν τη δολοφονία των 7 ανθρώπων και έλεγαν και τα δικά τους, με τα συνθήματα τα δικά τους τα ισλαμιστικά. Αυτό δεν προβληματίζει την Ελλάδα? Και θα έλεγα και οι ίδιοι, να σας πω κάτι, πηγαίνουμε σε μια χώρα και είμαστε σε κατάσταση ασάφειας. Θα μας δοθεί, δεν θα μας δοθεί άσυλο? Με ποια λογική προβαίνουμε σε τέτοιες ενέργειες, πανηγυρίζουμε μια τέτοια, για αυτούς ήταν μια επιτυχία, για τους Ισραηλινούς είναι μια δολοφονία? Με ποια λογική μεταφέρεται αυτό το πρόβλημα στο έδαφος της Ελλάδας? Δηλαδή μιλάμε για ανέδεια, και πιστεύω ότι η Ελλάδα θα πρέπει να τα μετρήσει όλα αυτά. Να μην δοθεί άσυλο σε κανέναν αλλοδαπό ο οποίος δεν σέβεται την Ελλάδα και τη χώρα. Σε κανέναν όμως. Τα βίντεο είναι εκεί, ας αναλάβουν οι αρχές αμέσως δράση. Δεν κατάλαβα. Να πρόκειται για μια εθνική γιορτή, αντιλαμβάνομαι, σε μια εθνική γιορτή είναι ξένος, εντάξει, να γιορτάσουν την εθνική τους γιορτή, μια θρησκευτική γιορτή να τη γιορτάσουν. Εδώ είναι μια πολεμική ενέργεια στην ουσία. Και έρχονται και κάνουν την Ελλάδα μέρος του προβλήματος. Τα ίδια έχω πει και για τους Πακιστανούς που έρχονται και κάνουν τις διαδηλώσεις μπροστά από την πρεσβεία της Ινδίας και δημιουργούν πρόβλημα στην εξωτερική πολιτική της Ελλάδας. Έτσι, σε οποιονδήποτε, δεν υπάρχει διαχωρισμός σε αυτό. Πας σε μια χώρα, οφείλεις να σεβαστείς τη χώρα που σε φιλοξενεί. Τελεία και παύλα. Και αυτό αφορά και τους Έλληνες που πάνε στο εξωτερικό, έτσι. Όλους. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα έχει να κάνει με μια επίσκεψη που κάνει η Πρωθυπουργός της Ιταλίας, η κυρία Μελόνι, στη Λιβύη, συνοδευόμενη από τον Υπουργό Εξωτερικών, από τον Υπουργό Εσωτερικών και από τον Πρόεδρο και Διευθύνοντα Σύμβουλο της ENI. ENI είναι η μεγάλη Ιταλική ενεργειακή εταιρεία, γίγαντας,
με τεράστια δραστηριότητα στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Λιβύη και στην ΑΟΣ της Λιβύης, αλλά και στην ξηρά στη Λιβύη. Και μάλιστα η ατζέντα της επίσκεψης είναι να συζητηθεί με την κυβέρνηση της Λιβύης το θέμα το μεταναστευτικό, πιθανότητα να ενισχύσει η Ιταλία την ακτοφυλακή της Λιβύης και η ακτοφυλακή με τη σειρά της να αποτρέπει πλοιάρια να αποπλέουν από τις ακτές της Λιβύης με προορισμό την Ιταλία, αλλά διαβάζω ότι θα υπογραφούν και συμφωνίες επενδύσεων της ΕΝΗ ύψους 8 δισεκατομμυρίων ευρώ στη Λιβύη. Και είδα μια φωτογραφία πριν από λίγο της Μελώνη με τον Μπέιμπα, που έλεγε η ίδια θα συναντηθεί και με τον πρόεδρο του Προεδρικού Συμβουλίου, τον Μένφη. Όμως εδώ υπάρχει ένα θέμα. Καταρχάς, η παρουσία από μόνη της Μελώνη εκεί είναι ένα ζήτημα. Πού είναι η Ελλάδα, γιατί είναι απούσα? Γενικώς είπαμε να μην νομιμοποιούμε την κυβέρνηση του Μπέιμπα, που υπέγραψε μια συμφωνία, εκχώρησε στην ουσία δικαιωμάτων στην Τουρκία να εκμεταλλεύεται τα ενεργειακά αποθέματα της Λιβύης στη θάλασσα και στην ξηρά, την οποία εμείς δεν αναγνωρίζουμε, την καταγγείλαμε γιατί λέμε ότι η κυβέρνηση της Λιβύης δεν έχει δικαίωμα να υπογράψει συμφωνίες. Εδώ πάμε για 8 δις συμφωνία με την κυβέρνηση της Λιβύης. Τι συμβαίνει εδώ? Η Ευρώπη δεν έχει κοινή πολιτική? Μια χώρα λέει δεν έχει δικαίωμα να υπογράφει, μια χώρα πηγαίνει και υπογράφει. Δηλαδή η υπογραφή αυτή δεν νομιμοποιεί σε εισαγωγικά ή και χωρίς εισαγωγικά τη συμφωνία που έγραψε ο Μπέιμπα με την Τουρκία? Και πώς θα τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά εμείς? Τι περιμένουμε, ποιον περιμένουμε? Πάλι τους ξένους να μας λύσουν τα προβλήματα? Πού είναι η Ελλάδα? Και πού είναι εκείνα τα 12 μίλια που λέγαμε από κάτω? Ποιος το διέρευσε στην εφημερίδα Τα Νέα? Για να εξευτελίσει τη χώρα? Λοιπόν, αυτά με την Λιβύη. Απούσα η Ελλάδα πάλι, άλλοι τρώνε το καϊμάκι. Υπόψη καϊμάκι είναι η κρέμα από το γάλα, έτσι. Λοιπόν, το επόμενο θέμα. Έχουμε πει, το διαβάσαμε, το έχουμε πει πολλές φορές, ότι η Ρωσία, και δεν λένε να το καταλάβουν ορισμένοι στην Ουάσιγκτον αυτό, η Ρωσία σταδιακά δένει χεροπόδαρα την Τουρκία στο άρμα της. Όταν την καθιστάς ενεργειακά εξαρτημένη, το είδαμε εδώ στην Ευρώπη. Ο πόλεμος γι' αυτό έγινε, υποτίθεται. Ο πόλεμος εναντίον των αγωγών Nord Stream 1 και 2 ξεκίνησε πριν εισβάλει η Ρωσία. Αυτά τα λέω για αυτούς οι οποίοι προσπαθούν, ακούστε, να πείτε την άποψή σας, κανένα πρόβλημα. Μην βάζετε ταμπέλες και στον ένα και στον άλλον. Και δεν πρόκειται να καταπιούμε την προπαγάνδα κανενός, ούτε της Δύσης ούτε της Ρωσίας. Το έχουμε διδαχθεί το αντικείμενο, ξέρουμε τι σημαίνει προπαγάνδα, ξέρουμε ποιος την κάνει, ποια κέντρα την κάνουν, γιατί την κάνουν. Δεν πρόκειται να καταπιούμε την προπαγάνδα κανενός. Ο πόλεμος στην Ευρώπη ξεκίνησε πριν εισβάλλουν οι Ρώσοι. Η Nord Stream 1 και 2 είχαμε ευθείες παρεμβάσεις από τις ΗΠΑ να μην γίνουν αυτή η αγωγή. Λοιπόν, ποιος ξεκίνησε τον πόλεμο? Έτσι μόνο επειδή εισέβαλε ο ένας, ο άλλος δεν έχει ξεκινήσει πόλεμο? Δηλαδή η Ευρώπη δεν έχει δικαίωμα να υπογράφει συμφωνίες? Και αν δεν έχει η Ευρώπη και προκλήθηκε ο πόλεμος για να σταματήσει η εξάρτηση, γιατί επιτρέπουν την Τουρκία? Προσέξτε τώρα, την έχει δέσει χεροπόδαρα η Ρωσία και με τα πυρηνικά και με 2 αγωγούς, τώρα και έρχεται και ο κόμβος. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Εδώ πήγαμε να κάνουμε εμείς τον αγωγό South Stream και είδατε τι έγινε, δεν έγινε ποτέ αγωγός. Και δεν λέω ότι έχω ντοκουμέντα στα χέρια μου, αλλά το λέει όλος ο κόσμος, ότι ο Καραμανλής μπήκε στο χρονοτζούλαπο της ιστορίας, στα αζήτητα, επειδή υπέγραψε αυτή τη συμφωνία για τον South Stream. Πλήρωσε τίμημα. Η Τουρκία αντί για να πληρώσει τίμημα επιβραβεύεται από όλους. Λοιπόν, προσέξτε εδώ τώρα. Στο full οι μηχανές για τον κόμβο του φυσικού αερίου στην Τουρκία. Οι 2 χώρες έχουν αρχίσει συζητήσεις σε επίπεδο εμπειρογνωμόνων για ευαίσθητα ζητήματα που σχετίζονται με την ασφάλεια του προγραμματισμένου κόμβου φυσικού αερίου. Μόσχα και Άγκυρα θα καταφέρουν να επιλύσουν όλα τα αναδυόμενα ζητήματα
συμπεριλαμβανομένων εκείνων που αφορούν την ασφάλεια των μελλοντικών ενεργειακών εγκαταστάσεων, επισήμανε ο Ρώσος Υφυπουργός Εξωτερικών Ολέγ Σιρομολότοφ. Δηλαδή, προτού κάνουν τον αγωγό, τα θέματα της ασφάλειας, να μην πάθει ότι έπαθαν οι Nord Stream. Οι δύο χώρες έχουν αρχίσει συζητήσεις σε επίπεδο εμπειρογνωμόνων για ευαίσθητα ζητήματα που σχετίζονται με την ασφάλεια του προγραμματισμένου κόμβου φυσικού αερίου, δήλωσε ο Σιρομολότοφ στο ΤΑΣ. Οι κοινές προσπάθειες κατέληξαν στην πρωτοβουλία του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν να δημιουργήσει έναν κόμβο φυσικού αερίου στην Τουρκία. Οι ειδικοί συζητούν επί του παρόντος διάφορες πτυχές που σχετίζονται με την εφαρμογή της πρωτοβουλίας συμπεριλαμβανομένων των πλέον ευαίσθητων θεμάτων. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να δούμε τον ενθουσιασμό των Τούρκων εταίρων μας και ενθουσιασμό κύριε στην Ουάσιγκτον, χαίρονται οι Τούρκοι, καθώς και την επικοδομητική τους προσέγγιση και προθυμία να συμμετάσχουν στο κοινό έργο. Επισήμανε, απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με τις εκκρίσεις στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream, ο Ρώσος Υφυπουργός Εξωτερικών. Ο Ρώσος Υφυπουργός χαρακτήρισε την ενεργειακή συνεργασία των δύο χωρών απόλυτα επιτυχημένη. Ο Πούτιν πρότεινε τη δημιουργία ενός πολύ μεγάλου, του μεγαλύτερου κόμβου φυσικού αερίου στην Ευρώπη να γίνει στην Τουρκία και την ανακατεύθυνση του όγκου φυσικού αερίου, η διέλευση του οποίου πλέον δεν είναι δυνατή μέσω του Nord Stream. Άρα όλος το φυσικό αέριο που πήγαινε στην Ευρώπη θα έρχεται στον κόμβο στην Ανατολική Θράκη, δίπλα στην Αλεξανδρούπολη δηλαδή, και από εκεί θα πηγαίνει σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Σύμφωνα με τον ίδιο λοιπόν, τον Ρώσο Υφυπουργό, μπορεί να συνεπάγεται την κατασκευή ενός άλλου συστήματος αγωγών φυσικού αερίου και τη δημιουργία ενός κόμβου στην Τουρκία, μέσω του οποίου θα παρέχεται φυσικό αέριο σε τρίτες χώρες, κυρίως ευρωπαϊκές, εάν ενδιαφέρονται. Εδώ θα είμαστε και θα δούμε, ο πόλεμος αυτός θα τελειώσει, θα πάμε σε εξομάλυνση. Η Ελλάδα θα κληθεί κάποια στιγμή να παίρνει φυσικό αέριο από αυτόν τον κόμβο. Αυτός θα είναι ο απόλυτος εξωτερισμός της χώρας. Γιατί για την Ευρώπη είναι κακό να έχει εξάρτηση από την Ρωσία, για την Ελλάδα είναι καλό να έχουμε απόλυτη εξάρτηση από τον αγωγό που θα έρχεται από την Τουρκία. Ευτυχώς, και εδώ να λέμε τα σωστά, έχουμε τη δημιουργία κόμβου ας πούμε στην Αλεξανδρούπολη. Πιστεύω ότι γι' αυτό γίνεται στην Ανατολική Θράκη, δηλαδή 150 χιλιόμετρα μακριά από την Αλεξανδρούπολη, γι' αυτό το κάνει η Ρωσία, για να χτυπήσει το σχέδιο της Αλεξανδρούπολης, το οποίο όμως, εάν έχει διπλάσια τιμή το φυσικό αέριο στην Αλεξανδρούπολη, η Ελλάδα πού θα παίρνει? Θα παίρνει διπλάσιο φυσικό αέριο όταν δίπλα είναι στη μισή τιμή? Αυτό είναι το ζήτημα. Εδώ να πούμε ότι η Gazprom έχει ήδη κάνει έκπτωση στην Τουρκία. Δεν γνωρίζω το ακριβές ποσοστό της έκπτωσης του παρεχόμενου φυσικού αερίου στην Τουρκία. Γνωρίζω όμως ότι ο Ερντογάν ήδη έχει εξαγγείλει μείωση της τιμής του φυσικού αερίου σε βιομηχανίες αλλά και σε άλλους καταναλωτές. Πώς κάνει μείωση αν δεν έχει μειωθεί? Και αυτά είναι φυσικά προεκλογικά κόλπα. Η Ρωσία έχει πέσει μονή διπλή. Οι Ρώσοι έχουν πέσει. Χρησιμοποιώ μια λαϊκή έκφραση εδώ στην Ελλάδα. Η μετάφραση του Google δεν ξέρω πώς θα το κάνει. Έχουν πέσει μονή διπλή για να βγάλουν τον Ερντογάν ξανά πρόεδρο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Εδώ λίγο να γελάσει και το χελάκι μας, γιατί εντάξει, δεν θα γελάμε μόνο με αυτά που γίνονται στην Ελλάδα. Λοιπόν, μαλλιοτραβήγματα μεταξύ Ερντογάν και Μπαμπατζάν. Λοιπόν, ακούστε τι έγινε. Πλακώνονται πραγματικά και λένε και πράγματα τα οποία είναι του δρόμου, έτσι. Την ώρα που η χώρα μας έχει αρχίσει να μπαίνει σε προεκλογικό ρυθμό και ήδη ανεβαίνουν οι τόνοι, φαίνεται ότι παρόμοια κατάσταση είναι σε εξέλιξη και στη γειτονική Τουρκία. Ήδη ο Ερντογάν, ο οποίος έχει ανακοινώσει στις εκλογές ότι θα γίνουν εκλογές στις 14 Μαΐου, έχει ξεκινήσει να τσακώνεται με όλους σε μια απέλπιδα προσπάθεια να μην χάσει την εξουσία. Στο στόχαστρο του Τούρκου Προέδρου μπήκε τώρα ένας πρώην δικός του υπουργός, ένα πρώην δικό του παιδί και συγκεκριμένα ο πρώην Υπουργός Οικονομικών Αλή Μπαμπατζάν, ο οποίος πλέον είναι πρόεδρος του κόμματος Ανάπτυξης και Προόδρου ΔΕΒΑ. Ονομάζεται, τα αρχικά δηλαδή των δύο λέξεων, και συχνά βάλει κατά των πρακτικών του Ερντογάν κυρίως αναφορικά με την τουρκική οικονομία. Ο Μπαμπατζάν,
που θεωρείται ο αρχιτέκτονας του οικονομικού θαύματος του Ερντογάν, με ή χωρίς εισαγωγικά, ασκεί κριτική στον Ερντογάν για την οικονομική πολιτική που ακολουθεί τώρα. Επίσης ασκεί σκληρή κριτική για τον αδιαφανή τρόπο με τον οποίο χρηματοδοτεί το τουρκικό κράτος την εταιρεία όπλων μη επανδρωμένων αεροσκαφών του γαμπρού του Ερντογάν, του Μπαϊρακτάρ. Μάλιστα, ο Μπαμπατζάν φέρεται να διεκδικεί το χρήσμα της εξοκομματικής συμμαχίας της αντιπολίτευσης για τις προεδρικές εκλογές. Είναι ένας που λέει: εγώ παιδιά είμαι εδώ, αν θέλετε βάλτε εμένα υποψήφιο απέναντι στον Ερντογάν. Όλα άρχισαν με επικριτικά σχόλια του πρώην τσάρου της τουρκικής οικονομίας για κονδύλια από κρατικά ταμεία που μεταφέρθηκαν στην Μπαϊκάρ, εταιρεία συμφερόντων του γαμπρού του Ερντογάν που κατασκευάζει τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη, τα ομώνυμα, τα Μπαϊρακτάρ. Τα σχόλια αυτά του Μπαμπατζάν, που επικρίνει συχνά πυκνά τους χειρισμούς του Ερντογάν για την οικονομία, προκάλεσαν την οργή του Τούρκου Προέδρου, ο οποίος, μιλώντας σε συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής ομάδας του κόμματός του, σχολίασε απευθυνόμενος στον πρώην υπουργό του, σε πρώτο πρόσωπο απέναντί του: μόνον οι διαταραγμένοι επιτίθενται σε αμυντική βιομηχανία της χώρας τους. Το να γκρινιάζει η Ελλάδα για το θέμα αυτό το θεωρώ φυσιολογικό. Όπως είναι καθήκον μας να υπερασπιζόμαστε κάθε αξία στη χώρα μας, έτσι είναι και η υποχρέωσή μας να δώσουμε την κατάλληλη απάντηση σε αυτήν την αήθη επίθεση. Ξέρεις τι είναι ανταγωνισμός? Τράβα να πουλήσεις πάνες ή να πλέκεις υφάσματα. Το λέει αυτό απευθείας στον Μπαμπατζάν. Δεν είναι δουλειά σου. Ήσουν μαζί μου επί 15 χρόνια, ήσουν δίπλα μου και δεν έμαθες τίποτα από μένα. Να το ξαναπώ. Τράβα να πουλήσεις πάνες, Μπαμπατζάν, ή να πλέκεις υφάσματα. Τον έκανε και η γυναίκα δηλαδή. Παρεμπιπτόντως, όταν πήγα το 1993 στο χωριό Κουστουλάντων, στην κοιλάδα της Γαλλίανας, στην Τραπεζούντα, εκεί στο Κουστουλάντων υπάρχει ένα ιστορικό μοναστήρι, ο Άγιος Γεώργιος ο Περιστερεώτας, καταπληκτικό μοναστήρι με πολύ μεγάλη ιστορία, και όταν πήγα εκεί είδα στο καφενείο, αρκετοί ελληνόφωνοι υπάρχουν σε αυτό το χωριό, οι άνδρες έχουν το μαλλί στα χέρια τους και τις βελόνες και πλέκουν. Στην Τουρκία δηλαδή το να πλέκουν οι άντρες δεν είναι ντροπή και το πλέξιμο δεν είναι αποκλειστικά δουλειά των γυναικών, άρα δεν τον προσβάλλει. Του λέει λοιπόν: τράβα να πουλάς πάνες, τράβα να πλέκεις και υφάσματα. Έρχεται ο Μπαμπατζάν τώρα. Ο Μπαμπατζάν σήκωσε το γάντι και απάντησε στον Ερντογάν: είναι ντροπή να πουλάει κανείς πάνες? Ναι, είμαι γόνος οικογένειας βιοτεχνών. Ναι, όταν ήμουν παιδί, ακόμα και όταν ήμουν στο δημοτικό, δούλευα στους αργαλιούς. Δούλευα από μικρός. Πάντα δούλευα με φιλότιμους εργάτες. Ευτυχώς έβγαζα πάντα το ψωμί μου και εξακολούθησα να εργάζομαι για να βγάζουμε τα προστοζήν με την οικογένειά μου και τους υπαλλήλους μας. Τα χρήματα που βγάζαμε ήταν τίμια. Όπως εκατομμύρια άνθρωποι σε αυτή όπως εκατομμύρια άνθρωποι σε αυτή τη χώρα, είναι τιμή μου να δουλεύω και να βγάζω με τον ιδρώτα μου το ψωμί μου. Τώρα στέκομαι ενώπιον σας ως πολιτικός. Κύριε Ερντογάν, και εσύ πουλούσες κουλούρια, μπισκότα και σουτζούκια. Υπήρχαν χρόνια που έβγαζες τα προστοζήν με τον ιδρώτα του προσώπου σου. Όταν μπήκες στην πολιτική, είπες: εγώ έχω το δαχτυλίδι. Τι έγινε στη συνέχεια? Έχω μόνο ένα δαχτυλίδι. Δηλαδή η περιουσία μου είναι ένα δαχτυλίδι. Τι έγινε στη συνέχεια? Εννοώντας ότι απέκτησε αμύθιτη περιουσία. Να το ξαναπούμε. Κύριε Ερντογάν, και εσύ πουλούσες κουλούρια, μπισκότα και σουτζούκια. Είναι και αυτό το επίπεδο του διαλόγου στην Τουρκία. Τώρα δεν ξέρω αν έχουμε δικαίωμα εμείς στην Ελλάδα να κατηγορούμε την Τουρκία για το επίπεδο του πολιτικού διαλόγου μετά από αυτά που είδαμε τις 3 μέρες στη Βουλή, για τα οποία είπαμε κάτι χθες. Δεν μας συμφέρει να το συνεχίσουμε αυτό το θέμα μάλλον. Λοιπόν, σας είπα πριν από λίγο το σοβαρό πρόβλημα που θα αντιμετωπίσει η Ευρώπη. Ο κίνδυνος της αποβιομηχάνησης. Να διαβάσουμε ένα άρθρο του Bloomberg που πραγματικά νομίζω ότι έχει σημασία για όσους ενδιαφέρονται για το μέλλον της Ευρώπης, από το οποίο εξαρτάται και το μέλλον της Ελλάδας. Και μην αρχίσουμε τώρα να λέμε αχ, τι είναι η Ευρώπη, και εδώ είμαστε τώρα, γι' αυτό το κρίνουμε. Αν δεν ήμασταν ή αν είχε άλλη προοπτική δεν θα τα λέγαμε.
Είμαστε στην Ευρώπη, επηρεαζόμαστε, για να δούμε. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζεται κονδύλια για να αντιμετωπίσει τις ενεργειακές πιέσεις στον ΗΠΑ. Να δούμε ποιες είναι οι επιλογές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συζητά πώς θα ενισχύσει την οικονομική της δύναμη για να αντιμετωπίσει το πακέτο πράσινων επιδοτήσεων των ΗΠΑ ύψους 369 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Τόσα θα διαδέσουν οι ΗΠΑ για να επιχορηγήσουν βιομηχανίες για πράσινη ενέργεια και να αντιμετωπίσει δαπανηρές προκλήσεις όπως η απεξάρτηση από τη ρωσική ενέργεια και η ανοικοδόμηση της Ουκρανίας, λέει το Bloomberg. Δηλαδή, από τη μια μεριά έχουμε, λένε στις βιομηχανίες που πληρώνουν πλέον ακριβά την ενέργεια στην Ευρώπη. Οι Αμερικανοί λένε, κοιτάξτε, εμείς δίνουμε και 369 δισεκατομμύρια. Άρα εμείς έχουμε το βάρος στην Ευρώπη να πληρώσουμε την απεξάρτηση στην ενεργειακή ακριβά και δεύτερον να πληρώσουμε και την ανοικοδόμηση της Ουκρανίας. Με έναν πόλεμο που προκάλεσαν άλλοι. Και από τις δύο κατευθύνσεις λέω. Πάντως όχι η Ευρώπη, έτσι. Λοιπόν, οι επιλογές κυμαίνονται από την απλή αναδιάταξη των εφισταμένων κεφαλαίων και την ενίσχυση της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων ως τον πρόσθετο κοινό δανεισμό για τη δημιουργία νέων εργαλείων και την αναπλήρωση του κοινού προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωστόσο, οι εκκλήσεις για περισσότερα χρήματα έχουν αναζαπυρώσει παλιές διαιρέσεις μεταξύ των βορείων και των νοτίων χωρών της Ευρώπης, με την Ευρωπαϊκή Ένωση να βρίσκεται ακόμα μόνο στα πρώτα στάδια της ανάπτυξης του πρωτοφανούς Ταμείου Ανάκαμψης από την πανδημία ύψους 800 δισεκατομμύριων ευρώ. Οι 27 χώρες του μπλοκ συμφώνησαν το 2020 σε ένα προϋπολογισμό για την περίοδο 2021-2027 ύψους περίπου 1,8 τρισεκατομμυρίων ευρώ, ο οποίος περιλάμβανε ένα ταμείο για την αντιμετώπιση της πανδημίας που χρηματοδοτείται μέσω κοινού δανεισμού. Παρά αυτό το ποσό ρεκόρ, οι τεράστιοι πόροι που προσφέρονται στις εταιρείες και τους καταναλωτές στο πλαίσιο του νόμου των ΗΠΑ για τη μείωση του πληθωρισμού έχουν προκαλέσει φόβους στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι τα δικά της οικονομικά κίνητρα δεν είναι αρκετά ισχυρά για να σταματήσουν τις επενδύσεις και τις θέσεις εργασίας να φεύγουν από την Ευρώπη και να πηγαίνουν στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, στη ΣΥΠΑ δηλαδή. Η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία ανάγκασε την Ευρωπαϊκή Ένωση να αναζητήσει πόρους για να στηρίξει το Κίεβο και να τερματίσει την εξάρτηση από τις εισαγωγές φυσικού αερίου από τη Ρωσία. Για ορισμένους, η θωράκιση ευάλωτων οικογενειών και επιχειρήσεων από την ενεργειακή κρίση δικαιολογούσε επίσης μια κοινή δημοσιονομική αντίδραση. Επιπλέον, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεσμεύτηκε να αναλάβει ηγετικό ρόλο στην ανοικοδόμηση της Ουκρανίας, η οποία σύμφωνα με τις εκτιμήσεις της Παγκόσμιας Τράπεζας θα μπορούσε να κοστίσει τουλάχιστον 350 δισεκατομμύρια δολάρια. Σε μια διεφθαρμένη κυβέρνηση θα τα διαχειριστεί αυτά. Θα μου πείτε ποιος δεν είναι διεφθαρμένος, η δική μας τι έγινε με το Μάρσαλ. Τα θεσμικά όργανα συμπεριλαμβανομένου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και των κρατών μελών που επωφελούνται περισσότερο από τον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως στην Ανατολική Ευρώπη, έχουν παραδοσιακά υπερασπιστεί μεγαλύτερη δύναμη δαπανών για τον μπλοκ. Ορισμένες πρωτεύουσες ζητούν εδώ και χρόνια κοινά δημοσιονομικά μέσα για την ενίσχυση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης. Οι μακροχρόνιες συζητήσεις με πρωτοβουλία της Γαλλίας, της Ισπανίας και της Ιταλίας και της Πορτογαλίας με στόχο τη συρρινάτηση ενός προϋπολογισμού της Ευρωζώνης κατέληξαν μόνο σε μία αποδυναμωμένη έκδοση το τέλος του 19. Οι δημοσιονομικά συντηρητικές χώρες, κάτω χώρες, Φιλανδία και Αυστρία, ήταν απρόθυμες να συμφωνήσουν σε νέα εργαλεία που εμβαθύνουν μια ένωση μεταφορών και αμοιβαιοποιούν τους κινδύνους. Όσοι δηλαδή είναι οικονομικά ισχυροί, δεν θέλουν να βοηθήσουν οι βόρειες χώρες, τις οικονομικά ανίσχυρες ή υπερχρεωμένες χώρες του Νότου, Πορτογαλία, Ισπανία, Ιταλία, Ελλάδα. Η διαίρεση αυτή επανήλθε στην επιφάνεια καθώς η Ευρωπαϊκή Ένωση συζητούσε την αντίδρασή της στην πανδημία του κορονοϊού, αλλά το μέγεθος του οικονομικού της αντικτύπου και κυρίως η υποστήριξη της Γερμανίας για ένα ταμείο ανάκαμψης οδήγησε τελικά στη δημιουργία του νέου κονδυλίου των 800 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ποια μέσα εξετάζονται? Η πιθανότητα των κρατών μελών θέλει να επικεντρωθεί στα υφιστάμενα εργαλεία, με πιθανές αλλαγές για τη διευκόλυνση της πρόσβασης στο Ταμείο για την πανδημία. Ορισμένοι ανώτεροι αξιωματούχοι ζητούν ένα νέο γύρο κοινού δανεισμού για την προσφορά φθηνών δανείων στα κράτη-μέλη που τα χρειάζονται, παρόμοια με το μηχανισμό SURE που δημιουργήθηκε για την προστασία των θέσεων εργασίας κατά τη διάρκεια του κορονοϊού. Η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ursula von der Leyen
πρότεινε μεσοπρόθεσμα ένα ταμείο κυριαρχίας για τη διοχέτευση περισσότερων επενδύσεων σε προηγμένες τεχνολογίες που θα μπορούσαν να ενεργήσουν την παραγωγικότητα. Τι πιστεύουν τα κράτη-μέλη? Χώρες όπως η Γερμανία, οι κάτω χώρες, η Φινλανδία και η Δανία είναι κατά των νέων χρηματοδοτικών μέσων, δεδομένου ότι τα υφιστάμενα δεν έχουν χρησιμοποιηθεί πλήρως, σύμφωνα με τους ανθρώπους οι οποίοι μίλησαν υπό τον όρο της ανωνυμίας επειδή οι συζητήσεις είναι ιδιωτικές. Η Γαλλία, σε πρόσφατο έγγραφό της, ζητούσε να δημιουργηθεί ένα μέσο παρόμοιο με το ΣΟΥΡ, ενώ η Ιταλία είναι ο πιο ηχηρός υποστηρικτής ενός νέου δημοσιονομικού εργαλείου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είπαν αξιωματούχοι χωρίς να κατονομάζονται. Η Ισπανία, η οποία παραδοσιακά υποστηρίζει κοινές δημοσιονομικές απαντήσεις, εστιάζει στην εφαρμογή των ταμείων ανάκαμψης. Η Μαδρίτη δεν υποστηρίζει ένα ταμείο κυριαρχίας, δήλωσε αξιωματούχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ποιο είναι το πιθανό σενάριο? Διαφαίνεται συνένεση για τη διευκόλυνση της χρήσης των υφιστάμενων χρηματοδοτικών μέσων βραχυπρόθεσμα, συμπεριλαμβανομένου του Ταμείου για τη Πανδημία. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει περαιτέρω ευελιξία ή αναδιάταξη ορισμένων προτεραιοτήτων, δήλωσαν διπλωμάτες και αξιωματούχοι. Νέα μέσα, συμπεριλαμβανομένου του Ταμείου Κυριαρχίας, θα έρθουν μεσοπρόθεσμα και η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στη χρηματοδότησή του. Μια επιλογή που εξετάζεται είναι να αυξηθεί η δύναμη πυρός της τράπεζας, αλλά αυτό θα απαιτούσε πιθανότητα πρόσθετες εγγυήσεις. Τα κράτη-μέλη θα επανεκτιμήσουν τον προϋπολογισμό το 2021-2027 στα μέσα του 2023. Οι εθνικές κυβερνήσεις θα πρέπει να συνεισφέρουν περισσότερο στο λεγόμενο πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο, δήλωσαν δύο αξιωματούχοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να το μαζέψουμε λίγο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση κινδυνεύει με αποβιομηχάνηση. Η υποστήριξη που δίνουν οι ΗΠΑ σε επιχειρήσεις με την πράσινη ενέργεια είναι τεράστια και πολύ ελκυστική για βιομηχανίες της Ευρώπης να φύγουν από την Ευρώπη της αβεβαιότητας και να πάνε στις ΗΠΑ και αναζητούν τρόπους όπου, όπως είδατε, υπάρχει το πρόβλημα το να ομονοήσουν οι ευρωπαϊκές χώρες. Δεν άλλα λέει μια χώρα, άλλα λέει η άλλη, άλλα η παραάλλη και δεν υπάρχει πλέον κοινή οικονομική πολιτική, όπως δεν υπάρχει κοινή πολιτική και σε άλλους τομείς, όπως για παράδειγμα η κοινή εξωτερική πολιτική. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα, να δούμε πάλι θέματα της Τουρκίας. Ο Ερντογάν έκανε προεκλογική εκστρατεία στο Μπιλετζίκ. Το Μπιλετζίκ είναι ένας νομός νότιο-ανατολικά της Κωνσταντινούπολης, στην Ανατολία φυσικά. Είναι το βυζαντινό Βιλόκομα. Έχει μεγάλη ιστορία και χριστιανική και ελληνική αυτή η περιοχή. Από εκεί ο Ερντογάν ανέδειξε και πάλι το δικό του όραμα σε εισαγωγικά του νεοοθωμανισμού. Ο Τούρκος πρόεδρος αποφάσισε να κάνει την προεκλογική του ομιλία αναφερόμενος κυρίως στα 724 χρόνια από την ίδρυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μάλιστα στην ομιλία του κατηγόρησε την κεμαλική αντιπολίτευση, αυτό είναι το πρόβλημα, για εθνικούς προδότες και εμπειριαλιστές, έτσι τους είπε. Όποιος κακολογεί την Οθωμανική Αυτοκρατορία, της οποίας η 724η επέτειος ίδρυσης είναι σήμερα, σύμφωνα με ορισμένους ιστορικούς, είναι είτε προδότης είτε δεν μπορεί να τη χωνεύσει. Πιστεύω ότι αυτός ο ενθουσιασμός σας σήμερα εδώ θα κάνει αυτό το μέρος να εκραγεί στις 14 Μαΐου, που είναι η μέρα των εκλογών. Είμαστε έτοιμοι? Τα έθνη που έχουν χάσει τα όνειρά τους και δεν έχουν τη δική τους κόκκινη μιλιά, είναι καταδικασμένα να εξαφανιστούν στις σκονισμένες σελίδες της ιστορίας, όπως και εκείνα του παρελθόντος. Εμείς ως έθνος εξακολουθούμε να στεκόμαστε όρθιοι, επειδή δεν εγκαταλείψαμε ποτέ τα όνειρά μας. Μεταδίδουμε το λόγο μας στην περιοχή και στον κόσμο. Σε αντίθεση με τη βρώμικη τάξη των εμπειριαλιστών, δηλαδή, ο ίδιος επενεί την Οθωμανική Αυτοκρατορία, που ήταν το πιο κλασικό μοντέλο της ιμπεριαλιστικής χώρας. Κατέλαβε πόσες περιοχές που δεν ήταν τουρκικές. Αυτό είναι εμπειριαλισμός. Τώρα κατηγορεί τους άλλους για εμπειριαλιστές. Λοιπόν, μεταδίδουμε τον λόγο μας στην περιοχή και στον κόσμο. Σε αντίθεση με τη βρώμικη τάξη των εμπειριαλιστών, τα όνειρά μας είναι πάντα προς την κατεύθυνση της ειρήνης και της δικαιοσύνης. Συνέχισε ο Ερντογάν σε μια προσπάθεια να ξεσηκώσει τον κόσμο που βρέθηκε να τον ακούσει στην πόλη αυτή, το Βιλόκομα, το Μπίλετζικ. Προετοιμαζόμαστε για εκλογές με το όραμα του αιώνα της Τουρκίας. Ο αείμνηστος Μεντερές είπε:
αρκετά πια. Ο λόγος στο έθνος πριν από 73 χρόνια ενάντια στον μονοκομματικό φασισμό των ιμπεριαλιστών. Χρεώνει δηλαδή τους κεμαλικούς ως όργανο των ιμπεριαλιστών. Αυτό θέλει να πει. Παρόλο που ο Μεντερές κατέληξε στην αγχώνη, η δήλωση αυτή συνεχίζει να αντυχεί στις καρδιές του έθνους μας. Το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα των Κεμαλικών μας μιμείται. Κύριε Κεμάλ, απευθύνεται στον Κυρισδάρογλου. Δεν ξέρετε πόσος καιρός έχει περάσει από τότε που το είπαμε αυτό. Αυτοί είναι πραξικοπηματίες. Αυτή είναι η υποχείρια των κηδεμόνων τους, υποστήριξε ο Ερντογάν, απευθυνόμενος στην αντιπολίτευση. Ο Τούρκος πρόεδρος έστειλε επίσης μήνυμα από τον Μπιλεζίκ, επαρχία όπου υπάρχουν ορυχεία χρυσού, ότι με τα ιστορικά βήματα στο φυσικό αέριο και το πετρέλαιο θα σημειώσουμε σημαντική πρόοδο και στην εξόρυξη χρυσού σε σύντομο χρονικό διάστημα. Νομίζω λέει ότι θα βγάζουν 7-8 τόνους το χρόνο, κάτι τέτοιο. Ότι θα γίνει μια χώρα παραγωγός χρυσού η Τουρκία. Τώρα, πάλι στο ίδιο θέμα, στο Washington Examiner υπάρχει ένα άρθρο το οποίο χαρακτηρίζει τον Ερντογάν καρκίνωμα, σατανικό και κακοποιό, με αφορμή την προκήρυξη των $500.000 για τον Ενές Καντέρ, τον μπασκετμπολίστα του NBA. Λέει χαρακτηριστικά ένα κομμάτι του άρθρου. Αν είναι αλήθεια ότι η Τουρκία έχει επικηρύξει με $500.000 τον μπασκετμπολίστα Ενές Καντέρ, οι ΗΠΑ θα πρέπει να επιβάλλουν αυστηρές κυρώσεις κατά της Τουρκίας. Η μόνη προσβολή του Ενές Καντέρ προς την Τουρκία είναι ότι έχει το θάρρος να επικρίνει τον αυταρχικό Ισλαμιστή πρόεδρο της Τουρκίας Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν. Ο Καντέρ λέει την αλήθεια. Ο Ερντογάν είναι ένας κακοήθης καρκίνος στις παγκόσμιες υποθέσεις, υπό την ηγεσία του οποίου η Τουρκία έχει ήδη στήσει πολλαπλά οδοφράγματα έναντι της διεθνούς αρμονίας. Διπλωματικά εμποδίζει τη Σουηδία να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Στρατιωτικά διεξήγαγε δολοφονικές επιθέσεις στη Συρία. Και αυτό είναι μόνο ένα δείγμα των άθλιων πράξεών της. Αναφέρει το άρθρο, στον τίτλο του οποίου ο Ερντογάν χαρακτηρίζεται ως σατανικός. Washington Examiner, έτσι. Πάμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα. Για να δούμε τώρα. Ναι. Το τελευταίο θέμα νομίζω ότι ίσως είναι και το σοβαρότερο. Εντάξει, έχει πλάκα το εσύ που πουλούσες κουλούρια και σουτζούκια, αλλά εδώ πάμε σε άλλα θέματα. Η εφημερίδα Μιλιέτ, ξέρετε, εκφράζει βασικά τον Ερντογάν, το παλάτι, τον Σουλτάνο δηλαδή. Εκεί υπάρχει ένα άρθρο σήμερα ενός αρθογράφου, ο οποίος, επαναλαμβάνω, έχει σχέση με το κράτος το τουρκικό, το οποίο αναφέρεται στην επικείμενη επίσκεψη του Μπλίνκεν στα 12 μίλια. Για να δούμε στην ExxonMobil, να δούμε τι λέει και θα βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Ο αρθογράφος της φιλοκυβερνητικής εφημερίδας της Μιλιέτ, ο Ζάι Σεντήρ, στην τακτική του στήλη, με τίτλο «Έρχεται ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, κρίσιμος ο μήνας Φεβρουάριος», αναφέρεται σε διάφορα σενάρια που μπορεί να συμβούν με την επίσκεψη του επικεφαλής του State Department, Άντονι Μπλίνκεν, σε Αθήνα και Άγκυρα. Λέει επιλέξει. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Μπλίνκεν, θα πραγματοποιήσει περιοδεία στην Ανατολική Μεσόγειο την τελευταία εβδομάδα του Φεβρουαρίου. Στο πλαίσιο της περιοδείας θα επισκεφτεί την Τουρκία, το Ισραήλ και την Ελλάδα. Το ακριβές πρόγραμμα δεν είναι ακόμα σαφές, αλλά είναι γνωστό ότι ο Μπλίνκεν θα βρίσκεται στην Αθήνα στις 20 με 21 Φεβρουαρίου. Η Αθήνα δίνει μεγάλη σημασία σε αυτή την επίσκεψη, γιατί θα φιλοξενήσει παράλληλα την συνάντηση 3+1, δηλαδή Ελλάδα, Ισραήλ, Κύπρο, συν ΗΠΑ. Και θα ήθελαν να λάβουν ένα ισχυρό μήνυμα στήριξης για όσα επιδιώκουν στην Ανατολική Μεσόγειο και το Αιγαίο από τους Υπουργούς Εξωτερικών των ΗΠΑ και του Ισραήλ, και μάλιστα λίγο πριν τις εκλογές τις ελληνικές. Δεν θα ήταν περίεργο για τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών να έρθει στην Τουρκία για μια μέρα και να μην μείνει στην Τουρκία, να μείνει στην Αθήνα. Αυτόν το συμβολισμό θέλουν να αποφύγουν. Γιατί λέει, αν μείνει στην Αθήνα, τότε θα κάνει διπλωματικά ξεκάθαρα την πλευρά που επιλέγει η χώρα του να υποστηρίξει. Δηλαδή, αν διανυκτερεύσει στην Αθήνα. Γνωρίζουμε ήδη ότι ο Ουάσιγκτον ευνοεί την Ελλάδα. Αν όμως ο Μπλίνκεν κατά την επίσκεψή του στην Αθήνα δώσει και το πράσινο φως για επέκταση των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια σε ορισμένες ακτές της Κρήτης, αν προτιμήσει να συμπεριφερθεί σαν διευθύνων σύμβουλος της ExxonMobil, που κάνει τις έρευνες
νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης, η οποία προσπαθεί να τελειώσει τις δουλειές της στην Ανατολική Μεσόγειο και στην αποκλειστική οικονομική ζώνη του ψευδοκράτους, λέει αυτός, με την άδεια που πήρε από την Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή το τεμάχιο που κάνει η ExxonMobil δεν έχει καμία σχέση με το ψευδοκράτος, για να δείτε ότι αυτοί κάνουν το ψέμα και περπατάει και το πιστεύουν και οι ίδιοι μετά, ότι είναι πραγματικότητα. Λέει δηλαδή ότι ενώ έστω και να δεχθούμε, δεν το δεχόμαστε, αλλά να μπούμε στο κεφάλι τους, ότι έχει δύο κράτη η Κύπρος. Αν αυτά τα δύο κράτη οριοθετήσουν, καμία σχέση δεν έχει με το τεμάχιο στο οποίο δραστηριοποιείται η ExxonMobil στην Κύπρο. Και λέει εδώ, αν προτιμήσει να συμπεριφερθεί σαν διευθύνων σύμβουλος της ExxonMobil, η οποία προσπαθεί να τελειώσει τις δουλειές στην Ανατολική Μεσόγειο, στην αποκλειστική οικονομική ζώνη του ψευδοκράτους, με την άδεια που πήρε από την ελληνοκυπριακή πλευρά, τότε ο Αμερικανός υπέξ θα αναγκάσει την Τουρκία να αναλάβει ορατή δράση. Τι θα κάνει δηλαδή, θα έλεγα τώρα, αλλά σέβομαι τους τηλεθεατές μας. Τι θα κάνει, τι θα τους κάνει τους Αμερικανούς. Μετά λέει ότι περιμένει η Τουρκία να δει τι στάση θα τηρήσει και το Ισραήλ, αν θα πάρει τη θέση της Ελλάδας, τον Νετανιάχου δηλαδή, γιατί λέει έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια αναθέρμανσης των σχέσεων, και μετά λέει ποιες είναι οι θέσεις της Τουρκίας. Η Τουρκία δεν ζητά από κανέναν να υποστηρίξει τις θέσεις της, όπως δεν επιδιώκει να διεκδικήσει μόνη της όλους τους ενεργειακούς πόρους της Ανατολικής Μεσογείου. Από πού και ως πού. Πώς θα ζητήσει τους πόρους της Ανατολικής Μεσογείου, τους δικαιούται? Προσέξτε, το μόνο που ζητάμε είναι η τήρηση των διεθνών συμφωνιών, δηλαδή η συμφωνία που έκανε με τη Λιβύη, η δίκαιη κατανομή των ενεργειακών πόρων με την Ελλάδα ή και με την περιοχή, και λέει η Ελλάδα που δεν είναι αρχιπελαγικό κράτος να μην επιτρέπεται να χρησιμοποιεί τα δικαιώματα του ναυτικού δικαίου που παρέχονται στις αρχιπελαγικές χώρες, δηλαδή να μην ζητάει η Ελλάδα δικαιώματα στα νησιά, αυτό θέλει, ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας. Θα είναι αρκετό για την ειρήνη αν η ΗΠΑ ή το Ισραήλ σταθούν στο πλευρό όχι της Τουρκίας αλλά του διεθνούς δικαίου. Δηλαδή, τι μας λέει ο τύπος εδώ? Περιμένει τώρα οι ΗΠΑ και το Ισραήλ να υποστηρίξουν τις θέσεις της Τουρκίας, οι οποίες θέσεις της Τουρκίας δεν τις υποστηρίζει καμία χώρα στον κόσμο. Μόνον αυτή δεν υπέγραψε για αυτούς τους λόγους που επικαλείται. Οι ΗΠΑ για άλλους λόγους, αλλά για το διεθνές δίκαιο της θάλασσας εννοώ. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Τράβα να πουλάς κουλούρια, σουτζούκια και τι άλλο του είπε του Ερντογάν ο Μπαμπατζάν. Τέλος πάντων, να σας πω κάτι. Αυτά είναι χαμηλό επίπεδο μεν, αλλά δεν είναι και τόσο ανήθικα, έτσι. Αυτά που ακούστηκαν εδώ σε εμάς είναι, αν υπάρχει Έλληνας που δεν τράπηκε με αυτή την κατάσταση που είδε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, η κατάσταση τότε είναι χειρότερη. Αν δηλαδή κάποιοι είναι ικανοποιημένοι, γιατί διαβάζω κάποιους που λένε διάφορα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλό Σαββατόβραδο εύχομαι. Αν κάποιοι μετά την εκπομπή πάτε και κάμια βόλτα για να γλεντήσετε, αν έχετε διάθεση. Λοιπόν, καλή νύχτα.